Πάμε. Είμαστε κάτι λιγότερο από 48 ώρες πριν από το μεγάλο τελικό για την ΑΕΚ. Είναι μια μεγάλη πρόκληση για την ομάδα μας, ο τελικός του κυπέλου γυναικών βόλεϊ. Σίγουρα, αν η ομάδα τα καταφέρει, θα είναι η μεγαλύτερη επιτυχία της στην ιστορία στο τμήμα αυτό. Κυριάκο, τι βλέπεις εσύ για τον αγώνα? Εμείς ετοιμαζόμαστε, πιστεύω ότι θα είμαστε έτοιμοι το Σάββατο για να αντιμετωπίσουμε τον αγώνα και για μας το βλέπουμε σαν πρόκληση, δεν φοβόμαστε κανένα. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε να κερδίσουμε το Σάββατο. Ο παράγοντας ψυχολογία εκτιμάς ότι παίζει σημαντικό ρόλο στην διεξαγωγή ενός τόσο σημαντικού αγώνα? Ψυχολογία, εμπειρία θα έλεγα. Να έχεις παίκτες που έχουν τέτοιες εμπειρίες αγωνιστικές από τελικούς. Εμείς έχουμε τέτοια παιδιά στην ομάδα. Πιστεύω ότι θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στην πίεση ενός τέτοιου αγώνα. Η ΑΕΚ έχει παίξει την ομάδα του Ολυμπιακού φέτος 3 φορές. Ναι. Εκτιμάς ότι αυτή η τέταρτη φορά θα είναι και καταληκτική για την ομάδα, δηλαδή θα μπορέσει να βγάλει το παιχνίδι που πρέπει για να σηκώσει την κούπα? Κοίτα, με τον Ολυμπιακό γίνανε 3 διαφορετικά παιχνίδια. Ένα ήταν πάρα πολύ κοντά, αυτό που χάσαμε 3-2. Τα άλλα 2 ήταν πολύ ανοιχτά. Αυτό όμως είναι εντελώς διαφορετικό παιχνίδι γιατί είναι τελικός και είναι διαφορετική ψυχολογία και το άγχος για τις ομάδες. Πιστεύω όμως ότι είμαστε σε θέση, αν πιάσουμε τα στάνταρ της απόδοσης μας, να κερδίσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά.